de calme et je vous demanderai de vous lever parce que je suis croyante, je crois que je suis revenue d'au-delà avec ma belle-sœur et ma nièce et je voudrais qu'on le... Et je voudrais bien qu'on ne serve plus rien au bar en attendant que le prêtre Nicolas fasse la bénédiction. Merci. Ώστε γενέστε της πίνουσιν εξ αυτού η απολουμένης εις παθών απαλλαγήν, εις αμαρτημάτων άφεσιν, εις απελατήριον παντός πνεύματος ακαθάρτου, εις απολύτρωσιν παντός κακού, εις στηριγμών της πίστεως, εις δικαιοσύνη, εις αγιασμών, εις πνεύματος Αγίου μετουσίαν, εις βασιλείας ουρανών κληρονομίαν, εις έλεον και εκτιρμούς της εις αγαθότητος, χάρητη και εκτιρμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού μεθοευλογητός, σύνο Παναγίο και αγαθό, και ζωοποιό σου πνεύματι νίκαια. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. On a quand même vu que même des étrangers ont répondu présent et ça je crois que ça nous porte à penser nos blessures. Je ne vais pas trop dramatiser. Bref, la soirée commence. J'aimerais que les enfants viennent devant ici, s'asseyent par terre, parce que c'est pour eux que j'ai demandé un magicien. Et après, le magicien les prendra et il ira faire des ballons de toutes sortes d'animaux. Alors, tous les enfants, venez ici, si vous voulez bien. Allez, parce que vous êtes porteurs de beaucoup de messages. Merci. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Των σών δωρεών αξίους ημάς πίσων, Θεοτό και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα οι άματα της εμπίστη λαμβάνουσιν την ευλογία σου άχραντε. Και ελέησον, έτι δεόμεθα υπερελαίους, ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως και αφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθών. Εκατερίνης, μετά της οικογένειας αυτής, μετά του τέκνου αυτής, Ελένης, των συγγενών αυτής, Αποστόλου Δημητρίου, Κωνσταντίνας και Σοφίας,
μετά των τέκνων, των συγγενών, των φίλων και πάντων των παρευρισκομένων, εν τη Ιερά Ακολουθία ταύτη, υγείας και σωτηρίας, υπερ αυτών υπομεν, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, ελπίσιμον δόξα σοι, ο και νεκρών και ζώντων την εξουσίαν έχωνος αθάνατος, ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, των οσίων και θεοφόρων πατέρων ημών, της Αγίας ενδόξου μεγαλομάρτυρος Βαρβάρας και πάντων των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός. Et c'est pour ça qu'on a tenu à vous réunir tous ici, parce que lors de cet accident, on s'est aperçu qu'on a eu besoin de beaucoup de soutien, et on en a eu énormément. Ce qui fait que je crois que c'est important de se dire qu'on a toujours besoin de l'autre, même si un jour on est égoïste en disant « moi je sais tout faire et je suis très bien comme ça ». Lors de notre hospitalisation, on a quand même vu que même des étrangers ont répondu présent, et ça je crois que ça nous porte à penser nos blessures. Je ne vais pas trop dramatiser. Bref, la soirée commence. J'aimerais que les enfants viennent devant ici, et ça c'est par terre, parce que c'est pour eux que j'ai demandé un magicien. Et après, le magicien les prendra et il ira faire des ballons de toutes sortes d'animaux. Alors tous les enfants, venez ici si vous voulez bien. Allez, parce que vous êtes porteurs de beaucoup de messages. Merci.